Γεια σας φίλοι μου, εύχομαι να είστε καλά. Σήμερα δοκιμάζω για πρώτη φορά το Bannerlord. Δεν το έχω παίξει ποτέ. Είχα βάλει μια φορά το tutorial. Έπαιξα λίγο εκεί πέρα για να δω πως κινείται, αλλά μέχρι εκεί. Ήμουν αρκετά διστακτικός. Αλλά βλέποντας τα βίντεο του φίλου Δημήτρη με την οδήγηση του Μητσακλή, πήρα λίγη φόρα και είπα να μπω κι εγώ να το ζήσω λίγο από την αρχή. Σε αυτό το βίντεο θα στήσουμε το χαρακτήρα, θα μπούμε στις πρώτες μας μάχες και θα δούμε όλο αυτό που θα μας βγάλει. Το βίντεο δεν είναι εγγραφή 1:1 με κάποιο μοντάζ, είναι κάποιες σκηνές τις οποίες θα κάνω εγώ ένα voice over, περισσότερο γιατί είχα φτάσει σε σημεία αξιολείπητα εκείνη την περίοδο λόγω της φωνής μου. Και έτσι έχουμε τον πρώτο μας αξιωματικό. Πάμε να δούμε λοιπόν αν τελικά το Bannerlord αξίζει και ποια είναι η γνώμη μας. For 500 years, the Calradian Empire dominated the continent. Its armies scattered foes before them. The strongholds of proud tribes crumbled beneath its engines of war. From the forests of the north to the wastes of the south, all was brought beneath the standard of their legions. Brutal as the conquest was, the wise agreed that it brought peace. The land, now untroubled by armies, grew rich, but empires, like men, grow old. Leaders lose a common cause. Corruption spreads. Old enemies learn the Empire's tricks and devise new ones of their own. Until one day, the bonds holding the Empire snap. Then comes the Civil War, pitting all against all. A time of hatred. A time of suffering. But also, even in the worst hours, a time of courage and defiance. As new leaders arise, from new places and new peoples, to turn back the tides of destruction and bring forth a new world from the ashes of the old. Μετά από την υπέροχη εισαγωγή, έπρεπε να διαλέξω φυλή. Ήταν πολύ δύσκολο για μένα γιατί δεν ήξερα καν τι έπρεπε να κάνω ή να διαλέξω. Επέλεξα Empire μόνο και μόνο γιατί είχε κάποιες νότες Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Μετά ήρθε η ώρα να φτιάξω την εμφάνιση του χαρακτήρα μου. Η επιλογή δύσκολη, οπότε το άφησα και εγώ στη θέα της τύχης. Πάτησα μερικές φορές το randomize μέχρι που βρήκα το χαρακτήρα όπως θα τον ήθελα να μοιάζει. Ακολούθησε η επιλογή του χαρακτήρα μου. Αυτό γίνεται με κάποιες βασικές ερωτήσεις. Για αρχή μου είπε να επιλέξω τι ήταν οι γονείς μου. Εγώ διάλεξα ότι ήταν έμποροι. Αυτό μου έδωσε αμέσως τα πρώτα μου skills. Charm και Trade. Στην επόμενη ερώτηση επέλεξα τι αξιοσημείο το είχα όταν ήμουν παιδί. Εγώ επέλεξα τον τρόπο μου με τους ανθρώπους. Η επόμενη ερώτηση αφορά πού ξόδεψα τον περισσότερο χρόνο μεγαλώνοντας.
λόγω ότι διάλεξα ήδη ότι οι γονείς μου ήταν έμποροι, θεώρησα το πιο λογικό να το διαλέξω ότι το πέρασα στις αγορές και στα καραβάνια. Μετά επέλεξα ότι εκπαιδεύτηκα με το πεζικό. Στην επόμενη και τελευταία ερώτηση, μου περιγράφει αρχικά πώς μπήκαν οι εισβολείς, σκοτώσαν τους γονείς μου, πήραν τα μικρά μου αδέρφια και με ρωτάει πώς απέδρασα. Εγώ επέλεξα ότι έφυγα με ένα πάρα πολύ γρήγορο άλογο. Σειρά τώρα έχει επιλογή του ονόματος. Εγώ δεν επέλεξα τίποτα άλλο παρά μόνο αυτό που χρησιμοποιώ πάντα. Σπίθας. Το παιχνίδι λοιπόν ξεκινά και μας βρίσκει να συζητάμε με τον αδερφό μας, ο οποίος μας λέει ότι έχουν περάσει 3 μέρες από όταν αυτοί μας πήραν τα αδέρφια μας και σκοτώσαν τους γονείς μας και ότι πρέπει να τους πιάσουμε. Αμέσως μετά μας παροτρύνει να κάνουμε το tutorial. Οπότε εγώ από τη στιγμή που το έχω κάνει του λέω κάτσε γατάκι, το έχω. Και μου λέει είσαι σίγουρος? Του λέω ναι. Μου λέει εντάξει λοιπόν, εγώ θα φύγω και θα πάω να βρω που κρύβονται. Εσύ κάτσε να φτιάξεις τη φυλή μας, να ξαναχτίσεις τη φυλή μας, να έχεις ανθρώπους για να πάμε να τους βρούμε και να τους σκίσουμε. Και έτσι ξεκινάμε. Στα χέρια μας επίσης έρχεται και ένα ενδιαφέρον αντικείμενο το οποίο σχετίζεται με την πτώση της πρώτης αυτοκρατορίας. Εμείς πρέπει να ρωτήσουμε κάποιους ευγενείς για αυτό. Θα το δείτε αργότερα στις αποστολές. Ονομάζουμε και τη φυλή μας και μετά πρέπει να επιλέξουμε τι banner θα έχουμε. Bannerlord λέγεται το παιχνίδι ούτως ή άλλως. Έτσι λοιπόν, εμείς, λόγω του σπίθα, διαλέγουμε ένα με σκυλί. Και το παιχνίδι ξεκινά. Και εγώ με πάρα πολλά ερωτηματικά. Τώρα τι κάνω ρε παιδιά, το παιχνίδι δεν το είχα ξαναπαίξει. Ξεκίνησα να πηγαίνω αριστερά-δεξιά με σκοπό να μαζέψω κάποιους ανθρώπους για να αυξήσω το στρατό μου. Ξεκίνησα από τα γύρω χωριά και έκανα recruit. Μέσα σε όλα αυτά όμως είπα να δω και πώς είναι ένα χωριό από μέσα. Εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ. Αυτό το κομμάτι της αυτοκρατορίας πραγματικά μου θύμισε ελληνικό χωριό, ορεινό και μπορώ να πω ότι απόλαυσα πάρα πολύ τις εικόνες του. Κάποια στιγμή που θα το παίξω χωρίς να έχω το σκοπό να κάνω βίντεο, θα το απολαύσω διαφορετικά. Γενικά συνιστώ σε όποιον παίζει και θέλει να έχει πάρα πολύ το στοιχείο του RP, να μην πηγαίνει στους κύριους χαρακτήρες από το μενού. Να πηγαίνει μέσα από το χωριό, δηλαδή να περγοράει, για να απολαμβάνει αυτές τις υπέροχες εικόνες και να μπαίνει μέσα στο κλίμα, να κάνει RP, κανονικό. Το παιχνίδι αξίζει σε αυτό το κομμάτι. Από αυτό το χωριό πήρα και το πρώτο μου mission, να συνοδεύσω μερικά γουρουνάκια στην πόλη της Ορτισίας. Φεύγοντας από το χωριό, αποφάσισα να δω το φίλο του χαρακτήρα μου. Εκεί είδα τα διάφορα skills και ότι είχα κάποια διαθέσιμα skills να προσθέσω. Ένα δηλαδή. Και το πρόσθεσα. Έκανα και άλλο ένα recruit, πήρα και κάποιους άλλους φαντάρους και πλέον με 7 φαντάρους αποφάσισα να ξεκινήσω στη διαδρομή για την Ορτισία. Μπορώ να πω ότι ήμουν αρκετά φοβισμένος, κυρίως μετά από αυτό που είχα δει από την Οδύσσεια τη Μητσακλή. Έβλεπα τους looters να με ακολουθούν και εγώ έτρεχα να τους αποφύγω. Ήμουν ακόμα πολύ αδύναμος βέβαια και είχα κάθε λόγο να το κάνω αυτό. Μετά όμως από ένα επιτυχές recruitment, αποφάσισα να βάλω κάποια πράγματα στη θέση τους. Η αλήθεια είναι ότι το αυτί των looters δεν ίδρωνε ιδιαίτερα. Παρ' όλα αυτά, εγώ έπρεπε να τους βάλω σε μια τάξη και να τους δείξω ποιος είναι το αφεντικό εδώ. Και έτσι ξεκινήσαμε την πρώτη μας μάχη. Ότι δεν είχα ιδέα πώς παίζονταν η μάχη. Είχα δει κάποια πράγματα με το χειρισμό, έπαιζα και με gamepad, οπότε το μόνο που έκανα ήταν να τους βάλω στην αρχή να με ακολουθούν αδίκως και μετά τους έβαλα να κάνουν engage στον εχθρό. Εγώ πάνω στο άλογο προσπάθησα να κάνω το καλύτερο που μπορώ δυνατό. Βέβαια, δεν ήμουν και ακριβώς ο καλύτερος που θα μπορούσε να είμαι. Ο χειρισμός λίγο με δυσκόλεψε στην αρχή. Αλλά οι φαντάροι μου κάναν την περισσότερη δουλειά και την κάνουν πολύ επιτυχημένα. Κατέβηκα από το άλογο να βοηθήσω, αλλά δεν έκανα και πάρα πολλά, να πω την αλήθεια μου. Η μάχη κερδίθηκε και χωρίς ιδιαίτερη συνδρομή από εμένα. Και έτσι παρατήρησα μεταξύ των άλλων ότι μετά από κάθε μάχη παίρνω και renown, το οποίο μου χρειάζεται για την πρώτη μου αποστολή, και ανέβαινε το ηθικό των στρατιωτών μου. Το επόμενο κομμάτι είναι το πιο απλό και ευχάριστο. Πήραμε τον πρώτο μας αιχμάλωτο και τη Λία
από τη μάχη. Αυτά θα πουληθούν στην πρώτη πόλη που θα συναντήσουμε. Έκανα αναβάθμιση και στους στρατιώτες μου, γιατί κάθε XP που παίρνουν οι στρατιώτες γίνεται σε αναβάθμιση. Ανεβαίνουν σαν ποιότητα μονάδας. Και έτσι ολοκληρώσαμε την πρώτη μας αποστολή. Πήγαμε τα γουρουνάκια στην Ορτισία και πήραμε την αμοιβή μας. Πούλησα λοιπόν και τη Λία από την προηγούμενη μάχη. Σε αυτή τη στιγμή είναι που ανακαλύπτω ότι οι στρατιώτες μου τρώνε και χρειάζονται τροφή. Έτσι λοιπόν, με τα λεφτά που πήρα, κοίταξα να πάρω και κάποια πράγματα για να έχουν να τρώνε. Για αρχή και το βασικότερο είναι το grain. Αυτό θα πρότεινα να το έχετε πάντα διαθέσιμο στο στρατό σας. Στο σημείο αυτό ξεκινάει το grind βασικά. Δεν θα πω ψέματα, έκανα κάποιες αποστολές και μετά με κάθε ευκαιρία δοκίμαζα για να μπορέσω να πάρω το renown που χρειαζόμουν για να φτιάξω τη φυλή μου, να ρίχνω μπούφλες σε όποιον looter έβρισκα μπροστά μου. Το αποτέλεσμα είναι με το που με βλέπανε να στρίβουν, να αλλάζουν δρόμο και να τρέχουν και εγώ να τρέχω από πίσω τους προσπαθώντας να τους σκοτώσω, φωνάζοντας «Στάσου μίγδαλα». Το θετικό εδώ βέβαια ήταν ότι είχα αρχίσει να μαθαίνω κάποια πράγματα περισσότερο για τη μάχη και αυτό με έκανε λίγο πιο άνετο στο να διαχειρίζουμε κάποια πράγματα. Έτσι ήμουνα και πιο εύστοχος και πιο καλός στις μάχες και καθάριζα και κανέναν που και που. Αυτό βελτιώνεται σιγά σιγά και με την εξάσκηση. Οι μάχες κερδίζονταν η μία πίσω από την άλλη και το renown σιγά σιγά ανέβαινε. Αλλά όχι τόσο γρήγορα όσο θα ήθελα. Στο campaign, κάτι το οποίο ξέχασα να πω, είναι ότι στις αρχές μας δώσαν ένα μπιχλιμπίδι. Αυτό λοιπόν το μπιχλιμπίδι έχει κάποια σημασία σε ένα μεγαλύτερο mission το οποίο παίζεται. Έχει σχέση με την πτώση της αυτοκρατορίας. Εμείς λοιπόν κάθε φορά που βρίσκουμε ένα μεγάλο στρατό στο δρόμο μας, τον σταματάμε, δεν πάμε να πουλήσουμε τσαμπουκά, απλά πάμε να μιλήσουμε στον αρχηγό. Πάμε λοιπόν στον αρχηγό, του μιλάμε και του κάνουμε ερωτήσεις σχετικά με εκείνη τη μάχη. Αυτό έχει όριο για 1600 μέρες, πρέπει να ρωτήσουμε 10 ευγενείς που ήταν στη μάχη. Οπότε λοιπόν μην το ξεχνάτε αυτό. Οι μάχες και οι συζητήσεις με τους ευγενείς σίγουρα μου ανοίξαν την όρεξη για ένα ποτάκι. Έτσι λοιπόν βρέθηκα πάλι στην Ορτισία και πήγα στην κοντινή ταβέρνα. Άρχισα να γυρνάω, να μιλάω με τους ανθρώπους και κάποια στιγμή ένας άνθρωπος μου κίνησε την περιέργεια και πάνω στη συζήτηση ανακάλυψα τι μου κάνει για να γίνει υπαρχηγός μου. Έτσι λοιπόν πήρα τον πρώτο lieutenant. Για πρώτη φορά έφτασε η ώρα της αλήθειας. Έπρεπε να δω που βρίσκομαι στην κύρια αποστολή μου. Σε τι φάση ήμουνα. Πόσο ακόμα είχα από το να φτιάξω τη φυλή μου και να πάω να πάρω εκδίκηση για τους γονείς μου και τα αδέρφια μου. Από ό,τι βλέπετε, χρειάζομαι πάρα πολύ δουλειά ακόμα. Και σε αυτό το σημείο αποφάσισα ότι το renown δεν σηκώνεται εύκολα. Πρέπει να πάω στην αρένα. Έτσι λοιπόν πήγα και εγώ χαρούμενος στην αρένα μέχρι που έγινα χαλάκι για ένα άλογο. Η μάχη ήταν δύσκολη. Εγώ δεν ήμουν αρκετά πεπειραμένος ακόμα. Δεν άρχισε πολύ να με κάνουν σουβλάκι οι αντίπαλοι μου και να πέσω ανέστητος. Ήμουν όμως ρε παιδιά αποφασισμένος. Θα δοκιμάσω τα πάντα. Ένιωθα λίγο σαν το Βέγκο στο Πολυτεχνίτης και Ερημοσπίτης, όπου άλλαζε συνέχεια δουλειές. Έτσι λοιπόν και εγώ αποφάσισα να συνοδεύσω ένα καραβάνι. Οι μάχες ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσες και μου δώσανε εμπειρία, renown και πολύτιμο loot το οποίο το πουλούσα σε κάθε πόλη που έφτανα. Με το καραβάνι μπορώ να πω πήρα πάρα πολύ χρήσιμη εμπειρία. Εκτός ότι ακολουθούσα τους παλαβούς σαν παλαβός από πίσω για να τους προλάβω, υπήρχαν πάρα πολύ ωραίες μάχες οι οποίες με βοήθησαν και να μάθω το interface καλύτερα, αλλά και να μάθω πώς θα ανταλλάζω όπλα. Εδώ βλέπετε ότι κατάφερα να ρίξω και το όπλο μου. Αλλά βέβαια, αν δεν το ρίξεις, δεν θα μάθεις. Την περισσότερη δουλειά βέβαια, όπως πάντα, την έκανε ο στρατός μου.
Το αποκορύφωμα όμως και εκεί που πήρα τα πάνω μου σε renown για να φτάσω πιο κοντά στο στόχο μου, γιατί όλα τα υπόλοιπα τα είχα πανεύκολα, ήταν το γεγονός ότι βρήκα ένα thief hideout, ένα looter hideout κοντά στην Umbrella. Εκεί είπα ότι όλα για όλα θα κάνω do. Αφού λοιπόν ξεκουράστηκα από τις διάφορες μάχες, ξεκίνησα κι εγώ και έκανα το do μου στο looter hideout. Η μάχη ήταν σχετικά εύκολη. Εγώ ακολούθησα το στρατό μου γιατί πήρε το προβάδισμα και εγώ για κάποιο λόγο δεν έτρεχα γρήγορα. Πήγαινα, έριχνα και εγώ καμία από και από καμία μπούφλα και ακολουθούσα μέχρι που λίγους, γιατί δεν αντιμετωπίσει ένα ολόκληρο στρατό, τους πιάνεις εξαπίνεις και τους κυνηγάς συνέχεια για να τους σκοτώσεις. Έτσι λοιπόν φτάσαμε στο τέλος, τον τελικό εχθρό, ο οποίος μου λέει να αναμετρηθούμε, να δούμε ποιος είναι που ο άντρας. Και εγώ του είπα, μπα, όχι ευχαριστώ, δεν είμαστε για τέτοια τώρα. Μαζί με το στρατό μου τον καθαρίσαμε. Έντιμο δεν ήτανε, αλλά όπως λένε και στο χωριό μου, του φευγά του η μάνα δεν έκλεψε ποτέ. Η μάχη κερδίθηκε όπως και να έχει. Μετά από όλες αυτές λοιπόν τις μάχες, αποφάσισα να ξαναδοκιμάσω την τύχη μου στην αρένα. Ήμουνα ήδη πιο πεπειραμένος στα όπλα και οι μάχες ήταν πιο εύκολες για μένα. Παρ' όλα αυτά δεν κέρδισα και ιδιαίτερα πολλά, δεν τα πήγα τόσο καλά, αλλά τουλάχιστον επιβίωσα 1-2 γύρους μέχρι που με αποκλείσανε. Εντάξει, ενδιαφέρον, πήρα και από εκεί λίγο renown και έτσι συνέχισα. Η ώρα όμως έφτασε. Είχα ξυλώσει σχεδόν ό,τι looter υπήρχε στην περιοχή. Έψαχνα και τους κυνηγούσα με την πρώτη ευκαιρία. Έτσι λοιπόν ανέβηκα clan tier. Ήμουν έτοιμος για το επόμενο κομμάτι. Προς δυσάρεστη μου έκπληξη, στην πρώτη πόλη που μπήκα, δεν με περίμενε ο αδερφός μου. Με περίμενε ένας από τους slavers, οι οποίοι είχαν πάρει τα αδέρφια μου και είχαν πιάσει χμάλω τον αδερφό μου. Μου έδωσε διάφορες πληροφορίες και μου είπε ότι ο αδερφός μου ήρθε, τον πιάσανε και είναι μαζί με τα αδέρφια μου εχμάλωτος και ότι θα μου έδινε πληροφορίες για να πάω να διαλύσω το Slavers Camp και να ελευθερώσω την οικογένειά μου. Ήταν ώρα να πάρω τα ανάλογα μέτρα. Πλέον, σαν Clan Tier 2, είχα διπλάσιο στρατό και πήγα αμέσως, έκανα recruit και πήγα πίσω να ελευθερώσω την οικογένειά μου επιτέλους. Η ώρα της αλήθειας έφτανε και η επίθεση ετοιμαζόταν να ξεκινήσει. Επέλεξα λοιπόν το στρατό μου, τους έβαλα να κάνουν engage στον εχθρό και ξεκινήσαμε την καθοδική πορεία για να βρούμε τους εχθρούς και να τους σκοτώσουμε. Δεν υπήρχε κάτι ιδιαίτερα δύσκολο σε αυτή τη μάχη, δεδομένου ότι όπως και στο τελευταίο Looters Camp που κάναμε do, έτσι και σε αυτό κατεβαίναμε και τους βρίσκαμε λίγους και τους καθαρίζαμε. Δηλαδή είναι σαν να κάθονται αμέριμνοι και ξαφνικά ένας στρατός κατεβαίνει και τους σκοτώνει. Δεν ετοιμαζόταν για τέτοια επίθεση. Εγώ πλέον σαν πιο πεπειραμένος έριξα και μερικές μπούφλες, αλλά από οι τελευταίες μάχες με είχαν αφήσει αρκετά αδύναμο. Αν δείτε κάτω στο δεξιά, η ενέργειά μου είναι σχεδόν λίγο πιο πάνω από το θάνατο. Οπότε λοιπόν έμεινα πίσω και βοήθαγα όσο μπορούσα. Το τέλος όμως έφτασε. Και πάλι ο αρχηγός τους ζήτησε να παίξουμε ξύλο για να δούμε ποιος είναι καλύτερος και ποιος θα νικήσει. Εγώ όμως, δεδομένου ότι ήθελα να δω την οικογένειά μου και όχι να βρεθώ στον τάφο, είπα ευχαριστώ, άφησα το στρατό μου να κάνει όλη τη δουλειά. Τι τους πληρώνω στην τελική, τι κλάν είμαστε. Είπαμε να ρίχνουμε καμία, αλλά όχι να τις φάμε όλες. Και έτσι ελευθερώσαμε την οικογένειά μας. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο έκλεισα το πρώτο κεφάλαιο της ιστορίας του campaign. Μπορώ να πω ότι ήταν αρκετά ενδιαφέρον, αλλά είχε πάρα πολύ grind. Μέχρι να σηκώσω αυτό το ρημάδι, το renown, και να μπορέσω να φτάσω στο σημείο να προχωρήσω στην αποστολή,
Πέρασα 3-4 μέρες πηγαίνοντας αριστερά-δεξιά, σκοτώνοντας κάθε looter τον οποίο υπήρχε. Και αυτό γίνεται κάποια στιγμή κουραστικό. Σαν παιχνίδι όμως γενικά, μπορώ να πω ότι μου άρεσε. Άνετα θα συνεχίζω να το παίζω. Και μπορώ να πω ότι αξίζει για τη συλλογή του καθενός. Ξέρω, εσείς που μπορεί να το έχετε παίξει περισσότερο από εμένα, μπορείτε να βρείτε και να γνωρίσετε κάποια λάθη τα οποία έκανα. Και να μου πείτε, ξέρεις κάτι, Ειρηνικό. Δεν ήταν ο σωστός τρόπος. Μπορείς να κάνεις το χύψη ωμέγα πράγμα και να πάρεις renown άμεσα. Δεν ξέρω, παιδιά. Εμένα πάντως το παιχνίδι μου άρεσε. Με κούρασε λίγο το grind. Αλλά όχι σε τέτοιο βαθμό ώστε να πω βαρέθηκα. Εντάξει, είχε grind, αλλά κάθε μάχη μου άρεσε γιατί πρόσθεται κάτι παραπάνω. Το προτείνω το παιχνίδι για όποιον θέλει να το δοκιμάσει. Θα κλείσω εδώ. Ευχαριστώ λοιπόν που παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε την επόμενη φορά με ένα νέο βίντεο. Επίσης, μάλλον αυτές τις μέρες θα ξεκινήσω να κάνω και κάποια live, θα δω πώς θα πάει. Αυτά λοιπόν. Να είστε καλά και μέχρι την επόμενη φορά θα τα πούμε. Μέχρι τότε, γεια σας.